Πέμπτο πρωτάθλημα υλοτομίας και πιστοί πάντοτε στο ραντεβού μας, στον Ταξιάρχη φέτος, στο μαγικό βουνό που βγάζει τα έλατα που όλοι περιμένουμε να στολίσουμε τα Χριστούγεννα, με μια πολύ αγαπημένη και σημαντική κατηγορία επαγγελματιών, τους υλοτόμους. Είμαστε εδώ για να τους υποστηρίξουμε, να τους κάνουμε να χαρούν, να δοκιμαστούν, να ανταγωνιστούν και να αναδείξουν μέσα από την τέχνη, τη δεξιοτεχνία τους, τα πλεονεκτήματα που μας προσφέρουν με το να συντηρούν τα δάση μας. Καλωσορίζουμε τους υλοτόμους από όλη την Ελλάδα που ήρθαν στο πανέμορφο δάσος του Ταξιάρχη για να συμμετάσχουν στο 5ο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Υλοτομίας σε ένα πανέμορφο δάσος, μια περιοχή που έχει πολλές φυσικές ομορφιές στο Δήμο Πολυγύρου. Είμαστε ιδιαίτερα χαρούμενοι για αυτή τη διοργάνωση και θέλουμε να γίνονται πολλές τέτοιες οργανώσεις που να αναδεικνύουν τόσο τη φυσική μας ομορφιά, το τοπίο μας, όσο και τα προϊόντα μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τους διοργανωτές που τιμήσανε και τη δική μας περιφέρεια, το δικό μας νομό και τη δική μας περιοχή αρμοδιότητας σε μια τέτοιου είδους κίνηση που αφήνει μια ιχνηλασιμότητα των εργασιών και ένα αποτύπωμα στο χώρο για να αναδειχθούν τα μέσα και οι δυνατότητες που έχουν οι υλοτόμοι και η επικινδυνότητα του επαγγέλματός τους. Χωρίς αυτούς δεν μπορούμε να διαχειριστούμε τα δάση με τις διαχειριστικές μας μελέτες και χωρίς την ασφάλεια αυτών με τα μηχανήματα της Husqvarna, μια και είμαστε στο πρωτάθλημα με χορηγό τη Husqvarna, δεν θα μπορούμε να διασφαλίσουμε τις σωστές, ακέραιες υλοτομίες. Σε μια περίοδο που η φύση και το δάσος έχουν την ανάγκη να τα προστατεύσουμε και να τα φροντίσουμε, ίσως περισσότερο από ποτέ, εμείς είμαστε εδώ στο 5ο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Υλοτομίας με τους ειδικούς στη φροντίδα του δάσους για να αναδείξουμε μέσα από ένα διαγωνισμό την τέχνη τους και τη σημαντικότητα αυτής της επαγγελματικής ομάδας για το περιβάλλον. Θα ήθελα να τους ευχαριστήσουμε θερμά για το έργο τους. Στη Husqvarna, εκτός από το ότι εξασφαλίζουμε μηχανήματα με υψηλή τεχνολογία και απόλυτη ασφάλεια για την εργασία των υλοτόμων, νιώθουμε την ανάγκη να αναδείξουμε το πολύτιμο έργο τους και μέσα από αυτήν την εκδήλωση, το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Υλοτομίας, που σταθερά στηρίζουμε για 5η χρονιά.